Καλώς ήρθατε στη δράση μας, με τίτλο «Φορώντας την πολιτιστική κληρονομιά». Προσπαθούμε να υφάνουμε τη μνήμη τόσο των σπουδαστών, φοιτητών δηλαδή, του Τμήματος Δημιουργικού Σχεδιασμού και Ένδυσης, των κατοίκων του πληθυσμού του Κιλκής και πολλών καλλιτεχνών, αρχιτεκτόνων, δημοσιογράφων που ήρθαν εδώ για τη δράση. Η χαρά μας είναι πολύ μεγάλη, γιατί είναι ένα project το οποίο το δουλέψαμε περίπου 8 μήνες. Χρειαζόταν μία επαφή και σχέση με τους κατοίκους του Κιλκής, να καταλάβουν ακριβώς τι θέλαμε να κάνουμε και είναι μία ιδέα την οποία την σκεφτόμασταν πάρα πολλά χρόνια, μια και το τμήμα εδράζεται στο Κιλκής από το 2000. Και πάντα η σκέψη μας ήταν πώς τα παιδιά, οι φοιτητές που έρχονται από τις άκρες της Ελλάδος, πώς ενσωματώνονται σε αυτήν την κοινότητα εδώ του Κιλκής και πώς αλληλεπιδρούν μάλιστα όλοι αυτοί οι άνθρωποι μαζί. Τώρα λοιπόν έφερα μαζί μου το εργόχειρο της γιαγιάς της Κλειός, όπου μαζί δουλεύαμε τα τριανταφυλάκια αυτά. Ανακάλυψα λοιπόν αυτό το ρολογάκι. Είναι της θείας μου, η οποία ήταν η δεύτερη μάνα μου. Δεν έφερα κάτι δικό μου, αλλά έφερα κάτι που είναι πολύ... σημαίνει πολλά πράγματα για μένα. Αυτό το ύφασμα, το βελούδο, είναι από ένα μάθημα που έκανα με μια άλλη πολύ αγαπητή φίλη, την Ιούλια της Σταυρίδου, και αυτή δεν είναι πια στη ζωή. Κάναμε ένα μάθημα με υφάσματα, με κουρελάκια, όπως έλεγε και εκείνη, «Φέρε τα κουρέλια, Βίκη». Έχω χρησιμοποιήσει ένα αντικείμενο από το μακρινό παρελθόν της παιδικής μου ηλικίας, το οποίο έχω αποτυπώσει πάνω σε πυλό και έχω φτιάξει ένα νέο αντικείμενο, το οποίο όμως εμπεριέχει το βίωμα και τη μνήμη του αρχικού. Αυτό είναι ένα παλιό, πολύ παλιό ψαλιδάκι, το οποίο δεν έκοβε πλέον και μου το έδωσε. Και θα κάνω μια σύνθεση με αυτά τα αντικείμενα, για τη γιαγιά μου, την αγαπώ πολύ. Είναι όλη η ζωή. Είναι φθαρμένο με το χρόνο, αλλά δεν πάβει να είναι όμορφο. Έχω ένα πρόβλημα, πώς θα το βάλω από εδώ πίσω για να φαίνεται όμορφα. Θα με βοηθήσεις? Οι κάτοικοι του Κιλκής ήρθαν με πολύ μεγάλη χαρά, φέραν τις αναμνήσεις τους μαζί, φέραν τα αντικείμενα και όλοι μαζί δημιουργήσαμε κάτι καινούριο από αυτό, το μεταποιήσαμε, το αναθεωρήσαμε, ξυπνήσαμε όλες μας τις μνήμες, μιλήσαμε για αυτές, μοιραστήκαμε τις εμπειρίες του παρελθόντος. Η δράση αυτή υλοποιήθηκε με την υποστήριξη του Συνδέσμου Υποτρόφων του Ιδρύματος Ωνάση και το Σάββατο θα πραγματοποιηθεί η έκθεση των δημιουργιών μας.